διαγράφονται μελλοντικά αποτελέσματα και μέσα από τις προσδοκίες που έχει η αγορά, ο κόσμος, οι ιδιώτες, οι επιχειρήσεις, οι βιομηχανίες, κάποιοι κλάδοι όπως είναι ο τουρισμός. Όλα αυτά τα διερευνήσαμε. Υπάρχουν κάποια θετικά αποτελέσματα, όπως είναι αυτά τα οποία αναφέρονται στην ανάπτυξη και στην βελτίωση της προσπελασιμότητας και της προσβασιμότητας της περιφέρειας, που θα έχει θετικά αποτελέσματα. Υπάρχουν και κάποια αρνητικά, όπως συμβαίνει σε παρόμοιες περιπτώσεις, σε κάθε συγκοινωνιακό έργο. Μια μικρή περιφέρεια φοβάται πάντοτε ότι θα απολέσει ένα τμήμα της ανταγωνιστικότητάς της. Και αυτό περιγράφεται μάλιστα στην θεωρία ως βαρυτική έλξη, δηλαδή τα μεγάλα αστικά κέντρα που βρίσκονται εκτός περιφέρειας, όπως πιθανό να είναι η Πάτρα ή ακόμα περισσότερο η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, μπορεί να επιδράσουν απορροφητικά για κάποιες δραστηριότητες. Ήδη όμως χρησιμοποιήσαμε ένα προηγούμενο και υπήρξε οδηγός στην πορεία της μελέτης μας, η περίπτωση της Εγνατίας Οδού. Το έργο αυτό, το οποίο ολοκληρώθηκε και καταλήγει, έχει ως καταληκτικό σημείο την Ιγουμενίτσα στην περιφέρειά σας, και είδαμε ότι πράγματι και εκεί επαληθεύεται η θεωρία που λέει ότι υπάρχουν χωρικές επιπτώσεις σε κάθε οδικό άξονα και υπάρχουν θετικές και αρνητικές επιδράσεις.